Ξένων Γλωσσών Αντώνη. Πρώτη έχουμε φέρει τη νέα ψηφιακή εποχή για τους μαθητές μας στην εκμάθηση των ξένων γλωσσών. Στόχος μας είναι να εκπαιδεύσουμε τους μαθητές μας, οι οποίοι είναι οι ψηφιακοί πολίτες του αύριο, ώστε να τους προσφέρουμε το ψηφιακό σχολείο του σήμερα. Γι' αυτό το λόγο προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας σε συνδυασμό με ψηφιακές πλατφόρμες κορυφαίες στον τομέα της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης και εξοπλίζοντας τις τάξεις μας με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας εξοπλισμού. Αυτό μας το έχει δώσει ιδιαίτερα το English Attack, για το οποίο είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι, που πρώτοι το υιοθετήσαμε στην Ελλάδα εδώ και ένα χρόνο. Έχει ενθουσιάσει μαθητές αλλά και καθηγητές, γιατί τους δίνει την εξάσκηση της γλώσσας μέσα από ψυχολογικό τρόπο. Το English Attack είναι μια πλατφόρμα η οποία δίνει στα παιδιά αυθεντικό υλικό, δίνει υλικό από ταινίες, από ντοκιμαντέρ, από τραγούδια, από rockstar, από υλικό το οποίο ενδιαφέρει τα παιδιά και έτσι πάνω σε αυτό δουλεύουν και εξασκούν τη γλώσσα τους χωρίς καν να το καταλαβαίνουν. Δηλαδή εξασκούν τα αγγλικά τους, αλλά τα παιδιά νιώθουν ότι παίζουν. Αυτή είναι και η επιτυχία του English Attack. Χαιρόμαστε που βρισκόμαστε εδώ σήμερα. Είμαστε στην τελική φάση του διαγωνισμού του English Attack. Οι ημιτελικοί έχουν γίνει στα φροντιστήριά μας. Ο κάθε νικητής από κάθε φροντιστήριο έχει έρθει σήμερα εδώ και θα διαγωνιστεί με τους άλλους συμμαθητές του από τα άλλα φροντιστήρια, βέβαια, για να βγει σήμερα ο τελικός νικητής. Ευχόμαστε σε όλους καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε το English Attack για αυτή τη διοργάνωση. Καταρχήν, συγχαρητήρια που φτάσατε στο τελικό. Σας εύχομαι καλή επιτυχία, να τα πάτε πάρα πολύ καλά όλοι. Θα φορτώσουμε τώρα το βίντεο που έχουμε επιλέξει για να διαγωνιστείτε για τον τελικό. Είναι το ίδιο για όλους σας. Θα διαγωνιστείτε και με πάλι ίδια διαδικασία με τους ημιτελικούς. Το παιδί με τη μεγαλύτερη βαθμολογία είναι αυτό που κερδίζει. Ωραία. Σε περίπτωση που ισοβαθμίσετε, έχουμε επιλέξει και ένα δεύτερο βίντεο για να διαγωνιστούν τα παιδιά που θα ισοβαθμίσουν και να βγει πάλι ο νικητής. Ο νικητής θα διαγωνιστεί στον τελικό της Ελλάδας πλέον με τους νικητές από τα υπόλοιπα κέντρα ξένων γλωσσών. Για παιδιά, είστε οι καλύτεροι σήμερα από τα φροντιστήριά μας. Έχετε έρθει, θα διαγωνιστείτε. Να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος. Έχουμε αρχικά το βίντεο μία φορά και πηγαίνουμε στις ασκήσεις. Εντάξει, όταν τελειώνει ο καθένας με φωνάζει να γράφω το σκορ με την ησυχία σας, δεν υπάρχει κάποιος λόγος να καταπιεστείτε και να δούμε μετά ποιος θα νικήσει. Λοιπόν, ξεκινήστε, καλή επιτυχία. Θέλετε να μάθετε ποιος είναι ο νικητής? Ναι. Πώς σας φάνηκε ο διαγωνισμός σήμερα? Σας αρέσει το English Attack? Ναι. Το χρησιμοποιείτε? Ναι. Βρίσκουμε πάντα τρόπους για να μαθαίνετε αγγλικά με τον πιο εξάριστο τρόπο. Να μην σας κουράζουμε, αλλά να σας ξεκουράζουμε. Ανεβαίνει το λεξιλογιό σας, νομίζω πάρα πολύ με αυτό. Λοιπόν, θα πω τώρα τα αποτελέσματα. Γιαννοπούλου Ανδριάννα. Συγχαρητήρια για τη συμμετοχή σου. Συγχαρητήρια, Ανδριάννα. Από την Αγιά Πετρά Ελίνα. Συγχαρητήρια, Ελίνα. Από την Ανθίας Κωνσταντίνος Παναγιωτόπουλος. Από την Αγία Σοφία Τζόρτζης Παναγιώτης. Από τα ΤΕΗ ο Τηλέμαχος. Και έχουμε τη μεγάλη νικήτρια Πολίτη Μαρία. Η Μαρία, παιδιά, από ό,τι είδα, έπιασε 3.000 σκορ. Έπιασε σκορ. 3.000 σκορ. Το ανώτερο σκορ 3.000. Αξίζει πολλά συγχαρητήρια. Κανένα απολύτως λάθος. Έτσι. Συγχαρητήρια. Σε όλους σας αξίζει συγχαρητήρια, παιδιά. Να είστε καλά, να προσπαθείτε σε όλους τους διαγωνισμούς να είστε πάντα καλά, να διαγωνίζεστε, να χαίρεστε έστω που παίρνετε μέρος. Δεν έχει σημασία η νίκη, σημασία έχει να μαθαίνουμε και να συμμετέχουμε και να πηγαίνουμε μπροστά. Συγχαρητήρια.